Επιστρέψαμε στα στούντιο της Trader24 και πάμε να συζητήσουμε λίγο για τα ETFs, τα διαπραγματεύσιμα αμοιβαία κεφάλαια. Είναι μια συζήτηση η οποία θα έχει συγκεκριμένους στόχους, καθώς υπάρχει άπειρο υλικό στο διαδίκτυο που θα μπορούσαμε και εμείς να συζητήσουμε ως προς τα χαρακτηριστικά των ETFs και άλλα στοιχεία και στατιστικά. Ωστόσο, θεωρώ ότι δεν χρειάζεται να πλατιάσουμε πάρα πολύ σε τέτοια ζητήματα και θέλουμε να δούμε λίγο την ουσία. Θα συζητήσουμε λοιπόν 2-3 θεματάκια ως προς τα χαρακτηριστικά, κυρίως στο εμπειρικό κομμάτι, και στο δεύτερο μέρος θα δούμε και κάποια πολύ ενδιαφέροντα διαγράμματα, συζητώντας παράλληλα και διάφορες λεπτομέρειες για αυτά. Αρχικά να σας πω ότι τα ETFs θα πρέπει να τα δούμε ως μετοχές, καθώς διαπραγματεύονται με τον ίδιο σχεδόν τρόπο. Δηλαδή έχουν μία τιμή στο ταμπλό, είτε είναι σε δολάρια είτε είναι σε ευρώ, η οποία τιμή είναι άμεσα συνδεδεμένη με τα στοιχεία που έχει μέσα το αμοιβαίο κεφάλαιο. Δηλαδή, όπως μια μετοχή, η τιμή της μετοχής κινείται βάσει της πορείας των χρηματοοικονομικών της εκάστοτε εταιρείας και φυσικά με διάφορους άλλους μακροοικονομικούς παράγοντες, έτσι και ένα ETF επί κάποιου χρηματιστηριακού δείκτη έχει μια τιμή η οποία κινείται βάσει όλων των μετοχών του δείκτη, το οποίο ETF αποτυπώνει, και βεβαίως και τα μακροοικονομικά που σχετίζονται με την εκάστοτε μετοχή. Άρα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση ψάχνουμε να βρούμε, να μπαίνουμε σε κάποιο ETF, να αγοράζουμε ένα ETF θεωρώντας ότι η τιμή του, άρα και όλα τα στοιχεία που περιέχει, όλες οι μετοχές ας πούμε, θα κινούνται ανωδικά, και πουλάμε φυσικά το ETF σε αντίθετη περίπτωση. Βεβαίως τα χαρακτηριστικά των ETFs δεν είναι μόνο μετοχικά, είναι και ομολογιακά, είναι και επί εμπορευμάτων, αλλά η όλη έννοια στηρίζεται πάνω στην διαπραγμάτευση της τιμής και της μερισματικής απόδοσης αντιχονδίνη. Το δεύτερο που πρέπει να συζητήσουμε είναι η ασφάλεια των συναλλαγών στο ETF, η οποία είναι δεδομένη. Θεωρείται ένα εξαιρετικό επενδυτικό προϊόν ως προς την ασφάλεια, καθώς για να εκδοθεί ένα ETF και να εισαχθεί στο εκάστοτε χρηματιστήριο περνάει από τόσες πολλές δικλείδες ασφαλείας που είναι αδύνατον για κάποιον επενδυτή να χάσει χρήματα βάσει των θεσμικών κινδύνων και όχι βάσει φυσικά της λανθασμένης απόφασης να αγοράσει ένα ETF σε ακριβότερα επίπεδα. Έτσι, εξάλλου, όλο το δίκαιο της κεφαλαγοράς στηρίζεται στην ασφάλεια των συναλλαγών ως προς τη διαφάνεια και την ασφάλεια που παρέχουν οι θεσμοί και όχι ως προς την επενδυτική απόφαση. Δεν θα καλύψει δηλαδή η κεφαλαιαγορά ζημίες που επέρχονται από μια λανθασμένη απόφαση να αγοράσω μια μετοχή ή ένα ETF υψηλότερα και τελικά οι συνθήκες της αγοράς να το φέρουν σε χαμηλότερη τιμή. Αλλά εάν το ETF, ο εκδότης, ο θεματοφύλακας ή εν πάση περιπτώσει οτιδήποτε σχετίζεται με το ETF δεν πληρεί κάποιες συγκεκριμένες προδιαγραφές της εκάστοτε Επιτροπής Κεφαλαίου Αγοράς. Δεν θα μπούμε σε, σε αυτή τη συζήτηση, γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλη και τεχνική και νομική, αλλά κρατάμε το ότι το ETF είναι μια εξαιρετική επιλογή. Τώρα, ως προς τους χρηματοοικονομικούς όρους, επίσης το ETF είναι μια εξαιρετική επιλογή, διότι πληρεί δύο βασικά κριτήρια που μας ενδιαφέρουν και δεν μπορεί να τα πιάσει ο μέσος επενδυτής, και αυτό είναι της διασποράς και της αναδιάρθρωσης του χαρτοφυλακίου. Ως προς τη διασπορά γνωρίζουμε ότι είναι το πολυτιμότερο πράγμα που μπορεί να έχει ένας διαχειριστής, δηλαδή να αγοράζει πολλά χρηματοπιστωτικά μέσα διαφορετικών χαρακτηριστικών στο χαρτοφυλάκιό του, έτσι ώστε, όπως μαθηματικά έχει αποδειχθεί, να ελαχιστοποιεί τον κίνδυνο. Επίσης, ως προς την αναδιάρθρωση του χαρτοφυλακίου, είναι σχεδόν αδύνατο για έναν μέσο επενδυτή, του οποίου η δουλειά δεν είναι η διαχείριση χαρτοφυλακίου, αλλά κάνει μια άλλη δουλειά και επενδύει παράλληλα, να μπορεί να πιάσει, να παρακολουθεί τις αγορές με τέτοιο τρόπο που τις παρακολουθεί ένας διαχειριστής ή ακόμα και μια ομάδα διαχείρισης χαρτοφυλακίου, καθώς όλες αυτές οι εταιρείες διαχείρισης των αμοιβαίων, είτε είναι ΑΕΔΑΚ κατά την ελληνική πραγματικότητα, είτε είναι asset management companies κατά την διεθνή βιβλιογραφία, να έχουν τόσους πολλούς επαγγελματίες, ανθρώπους οι οποίοι μάλιστα για να βρίσκονται και σε αυτές τις θέσεις καταλαβαίνετε ότι δεν είναι τυχαίοι διαχειριστές. Άρα λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι σίγουρα διαχειρίζονται καλύτερα τα χαρτοφυλάκια από ότι εμείς. Τώρα,
θα σταθούμε λίγο ως προς τα χαρακτηριστικά των ETF στο εμπειρικό κομμάτι. Θα σας πω λίγα πράγματα τα οποία μπορεί να ενδιαφέρουν περισσότερο από τα στατιστικά που μπορείτε να βρείτε όλοι σας, και είναι στοιχεία τα οποία πρέπει να παρακολουθήσουμε πριν μπούμε στην επιλογή του ETF. Ένα ETF, σκεφτείτε, είναι ένα αμοιβαίο κεφάλαιο το οποίο διαπραγματεύεται σε οποιοδήποτε χρηματιστήριο, δηλαδή είναι ένα αμοιβαίο κεφάλαιο το οποίο αποφασίστηκε να εισαχθεί σε ένα οποιοδήποτε χρηματιστήριο με τις εκάστοτε προδιαγραφές του εκάστοτε χρηματιστηρίου, και όταν αγοράζουμε αυτό το αμοιβαίο έχουμε σίγουρα κάποια κόστη διαχείρισης, τα οποία στην περίπτωση των ETF είναι πάρα πολύ χαμηλά, είναι της τάξης του 0,5-0,4% επί του κεφαλαίου που τοποθετούμε. Πρέπει να προσέξουμε επίσης ποιος είναι ο δείκτης αναφοράς των ETF εφόσον μιλάμε για ένα ETF θεματικό. Για παράδειγμα, ένα ETF επί του χρηματιστηριακού δείκτη S&P 500 έχει σαν δείκτη αναφοράς στον S&P 500. Ένα ETF επί ομολόγων, κρατικών ομολόγων Αμερικής έχει ως ETF τον συγκεκριμένο δείκτη ομολόγων των Αμερικανικών που ενδιαφέρει και το ETF. Ένα ETF επί χρυσού έχει ως δείκτη αναφοράς ένα δείκτη ο οποίος κινείται σύμφωνα με την τιμή του χρυσού και πάει λέγοντας. Όλα αυτά τα έγγραφα είναι αναρτημένα κατά νόμο στις ιστοσελίδες των εκάστοτε εταιριών διαχείρισης, και βεβαίως είναι διαθέσιμα στο κοινό και μπορεί οποιοσδήποτε να τα διαβάσει. Αν κάποιος επίσης δυσκολεύεται να τα βρει, θα πρέπει να σκεφτεί γιατί δυσκολεύεται να τα βρει, υπό την έννοια ότι καμία σοβαρή εταιρεία διαχείρισης δεν έχει αυτά τα έγγραφα κρυφά ή τέλος πάντων σε κάποιο σημείο το οποίο δεν μπορεί να τα βρει ο μέσος χρήστης του ίντερνετ. Άρα λοιπόν δίνουμε μεγάλη προσοχή στον κανονισμό και στα έγγραφα του αμοιβαίου κεφαλαίου για να μην βρεθούμε προεκπλήξεων. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα σε αυτό, το οποίο σχετίζεται με ένα χαρακτηριστικό των ETF ως προς την έκθεση. Υπάρχουν ETF λοιπόν τα οποία έχουν ως έκθεση σε spot αγορά και είναι κάποια ETF τα οποία έχουν ως έκθεση σε future αγορά. Το τρανό παράδειγμα είναι στα ETF επί bitcoin, τα οποία είναι διαφορετικά τα ETF επί spot αγοράς και είναι διαφορετικά τα ETF σε future. Κάποιος επενδυτής λοιπόν που δεν θέλει να εκτεθεί σε future αγορά θα πρέπει να ξέρει ποια είναι τα ETF που σχετίζονται με τη spot αγορά του bitcoin και ποια είναι τα ETF που σχετίζονται με τη future αγορά των bitcoin, δηλαδή ένα αμοιβαίο κεφάλαιο που μπορεί να είναι σε spot θα πρέπει να έχει bitcoin στα χέρια του, ενώ ένα ETF το οποίο είναι με future θα πρέπει απλά να έχει παράγωγα προϊόντα επί του bitcoin. Θα τα δούμε αυτά στην πορεία. Ένα ακόμα θέμα που πρέπει να σταθούμε και αφορά εμάς τους Ευρωπαίους επενδυτές είναι ότι μετά από αποφάσεις που ελήφθησαν πριν από μερικά χρόνια, πρόσφατα είναι αυτές, οι Ευρωπαίοι επενδυτές δεν μπορούν να επενδύουν σε αμερικανικά προϊόντα ή αντίθετα οι αμερικανικές εταιρείες διαχείρισης των αμοιβαίων κεφαλαίων δεν μπορούν να δίνουν τα επενδυτικά τους προϊόντα σε Ευρωπαίους πολίτες. Αυτό λύθηκε έως ένα βαθμό με την απόφαση των μεγάλων αμοιβαίων κεφαλαίων, των μεγάλων εταιριών αμοιβαίων κεφαλαίων, να κάνουν mirroring κάποια αμοιβαία κεφάλαια και να εκδώσουν αντίστοιχων χαρακτηριστικών αμοιβαία σε ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Με μια πολύ εύκολη αναζήτηση μπορεί οποιοσδήποτε να βρει ποιο είναι παράδειγμα το αντίστοιχο ETF του S&P 500, το SPY δηλαδή, σε ευρωπαϊκά χρηματιστήρια, και τα μεγάλα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια που έχουν ETF είναι το χρηματιστήριο του Μιλάνου, είναι το χρηματιστήριο της Γερμανίας, είναι το χρηματιστήριο του Λονδίνου. Μία μικρή προσοχή επίσης πρέπει να δοθεί στο τι νόμισμα σε τι νόμισμα διαπραγματεύεται το συγκεκριμένο ETF, γιατί κάποια ETF, ακόμα και αν είναι διαπραγματεύσιμα στο χρηματιστήριο του Μιλάνου, ας πούμε, διαπραγματεύονται σε αμερικανικό δολάριο. Επομένως, ο επενδυτής πρέπει να ξέρει ότι αγοράζει σε δολάριο για να μπορεί να ξέρει και την έκθεση σε συναλλαγματικό κίνδυνο. Τώρα,
Πάμε να δούμε λίγο γρήγορα κάποια ETF που μας ενδιαφέρουν και παράλληλα θα το συζητήσουμε. Να πούμε τέλος ότι το μεγαλύτερο χρηματιστήριο των ETF είναι στην Αμερική, το ARCA της Νέας Υόρκης, το οποίο δυστυχώς δεν μας αφορά άμεσα, αλλά έμεσα εφόσον κάποιοι θέλουν να ασχοληθούν με πλατφόρμες CFDs και να αγοράσουν το συγκεκριμένο ETF, αλλά τη CFD μορφή του, επομένως θα έχουν CFD στα χέρια τους, το οποίο θα κινείται φυσικά παράλληλα με την τιμή του ETF που κινείται στο χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης. Πάμε λοιπόν λίγο να δούμε τα μεγάλα ETFs, ανάλογα, τα έχω χωρίσει ανάλογα την αγορά, ανάλογα δηλαδή το που κάνουν exposing αυτά τα ETF, γιατί θα μπορούσα επί παραδείγματι να πάρω όλα τα μεγαλύτερα ETF και τα οποία είναι τα μεγαλύτερα είναι στον S&P και στον Nasdaq, οπότε θα βλέπαμε συνέχεια το ίδιο διάγραμμα, θα βλέπαμε συνέχεια τα ίδια προϊόντα, απλά θα τα βλέπαμε σε διαφορετικές εταιρείες. Επί παραδείγματι, οι μεγαλύτερες εταιρείες διαχείρισης αμοιβαίων κεφαλαίων, διαπραγματεύσιμων αμοιβαίων κεφαλαίων, είναι η BlackRock, είναι η Vanguard, είναι η Fidelity, είναι η Capital Group και πάει λέγοντας. Κάθε μία από αυτές έχει αμοιβαίο επί του S&P. Άρα λοιπόν τα αμοιβαία τους που σχετίζονται με τον S&P είναι όλα παρεμφερούς κίνησης. Δεν έχει κανένα νόημα να αναλύουμε τον ένα με το άλλο. Υπάρχουν ελάχιστες διαφορές ως προς τα κόστη διαχείρισης που και αυτά επειδή έχουν τεράστιο NAV, τεράστιο δηλαδή μεγάλο asset under management, σημαίνει ότι θα έχουν και πάρα πολύ μικρά κόστη διαχείρισης, επομένως δεν έχει κανένα νόημα να μπούμε σε σύγκριση μεταξύ αυτών των ETF. Στο διάγραμμα σας βλέπετε το ETF του S&P, το SPY, είναι το μεγαλύτερο στον κόσμο που διαπραγματεύεται στο χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης. Βλέπετε, για όσους είναι λίγο εξοικειωμένοι, ότι ακολουθεί την πορεία του S&P σε πολύ μεγάλο βαθμό. Έχει γύρω στα 530 δισεκατομμύρια δολάρια ενεργητικό, 530 δισεκατομμύρια δολάρια. Καταλαβαίνετε ότι είναι ένα τεράστιο, ένα πάρα πολύ μεγάλο, το μεγαλύτερο ETF, το οποίο έχει άπειρη εμπορευσιμότητα πάνω του και φυσικά δεν έχουμε κανένα λόγο να συζητάμε για το αν μπορεί να ακολουθήσει την κίνηση του S&P. Άρα, αν πούμε ότι κάποιος ενδιαφέρεται να αγοράσει τον S&P 500, έχει κάποιες επιλογές. Η μία επιλογή είναι να αγοράσει όλες τις εταιρείες του S&P κατά αναλογία, κάτι το οποίο δεν μπορεί να το κάνει σε καμία περίπτωση. Μία άλλη επιλογή είναι να αγοράσει future επί του S&P 500, που και πάλι είναι αρκετά μεγάλη ονομαστική αξία και επίσης έχει τα ρολαρίσματα, δηλαδή κάθε τρίμηνο πρέπει να αλλάζει το συμβόλαιο, κάτι το οποίο και πάλι δεν συνίσταται. Επίσης έχει margin το future και πρέπει να βρίσκεται πάντα σε μια... πρέπει να παρακολουθεί το margin του για να μην του ξεφύγει. Μία άλλη πρόταση είναι να αγοράσει CFD επί του S&P 500, επομένως μπαίνει σε μια διαδικασία πάλι μόχλευσης. Μία άλλη επίσης πρόταση είναι να αγοράσει το ETF του S&P, το οποίο δεν έχει μόχλευση στην περίπτωση που μιλάμε για να αγοράσει απευθείας ένα μερίδιο επί του S&P, επί του SPY, καθώς, όπως είπαμε, προσυδειάζει τα χαρακτηριστικά της μετοχής. Βεβαίως αγοράζει κάτι το οποίο θα του δίνει το μεσοσταθμικό μέρισμα όλων των εταιριών, δηλαδή όταν έχει αγοράσει ένα ETF επί του S&P, όταν μία μετοχή δίνει μέρισμα, θα πάρει το κατά αναλογία μέρισμά του, φυσικά πολύ μικρό ποσοστό επί του όλου του ETF, αλλά θα το πάρει αυτό το μέρισμα όπως θα το πληρώσει αυτός που θα έχει πάρει short θέση. Το διάγραμμα είναι συνάλληλο με το διάγραμμα του S&P 500. Ο S&P, όπως ξέρουμε, άρα και το SPY, έχει δώσει ένα σήμα στην περιοχή των 466-467 δολαρίων και κινείται σε μια υπεραγορασμένη ζώνη, με τις πρώτες στηρίξεις να βρίσκονται στην περιοχή των 500-502 δολαρίων. Ένα άλλο ETF που είναι αρκετά ενδιαφέρον είναι ένα ETF της Vanguard, το οποίο παρακολουθεί
όλη την αγορά μετοχών είναι το VTI, είναι το Vanguard Total Stock Market. Είναι ένα ETF το οποίο έχει έκθεση σε όλες τις μετοχές κατά αναλογία και αντίστοιχα με τις προθέσεις του διαχειριστή και του δείκτη που ακολουθεί, το οποίο προφανώς είναι ανωδικό, καθώς οι περισσότερες μετοχές της Αμερικής, που είναι και τις μεγαλύτερες κεφαλαιοποίησεις, άρα είναι και βαρύτερη στάθμιση, ακολουθούν ανωδική πορεία. Επίσης είναι ένα προϊόν το οποίο έχει μπει σε υπεραγορασμένη ζώνη και βρίσκει τις πρώτες στηρίξεις στην περιοχή των $250. Ένα άλλο ETF που μπορεί κάποιον να ενδιαφέρει είναι ένα ETF επί ομολόγων. Τα ETF επί ομολόγων είναι αμοιβαία κεφάλαια διαπραγματεύσιμα τα οποία έχουν έκθεση σε ομόλογα. Ανάλογα το που ανάλογα το καταστατικό του ETF, ο διαχειριστής πρέπει να έχει μέσα στο χαρτοφυλάκιο του ομόλογα συγκεκριμένων χαρακτηριστικών, όπως π.χ. εταιρικά ή κρατικά μόνο Αμερικής, ή εταιρικά μόνο Αμερικής, ή εταιρικά ευρωπαϊκά, και πάει λέγοντας, είναι θεματικές αυτές. Η τιμή των ομολόγων όμως κινείται πτωτικά όταν κινούνται ανωδικά οι αποδόσεις. Έτσι λοιπόν στην τρέχουσα συγκυρία που βρισκόμαστε, τα ομόλογα ακολουθούν, η τιμή των ομολόγων ακολουθεί μια πτωτική πορεία, και γι' αυτό το λόγο ακολουθεί πτωτική πορεία και η τιμή του ETF. Προσέξτε ότι ενώ οι αγορές κινούνται ανωδικά, ενώ και τα επιτόκια έχουν αυξηθεί, οι τιμές των ομολόγων κινούνται πτωτικά. Αυτό είναι πολύ εύκολο βάσει μακροοικονομικής και χρηματοοικονομικής θεωρίας, καθώς όταν αυξάνεται η απόδοση αναφοράς μιας κεντρικής τράπεζας, σημαίνει ότι ο μέσος επενδυτής έχει περισσότερη διάθεση να παρκάρει τα χρήματα σε άλλα καταθετικά προϊόντα ή να αγοράζει νέες εκδόσεις ομολόγων, οι οποίες έχουν ακριβώς την μεγαλύτερη απόδοση από τις προηγούμενες. Επομένως, τείνει να πουλάει τα προηγούμενα και έτσι τείνει να πέφτει η τιμή των ομολόγων. Γι' αυτό και βλέπετε πτωτική τάση στο συγκεκριμένο ETF. Επιστρέφοντας στην αρχική μας θεώρηση περί της τιμής, κάποιος ο οποίος είχε αγοράσει σε λάθος σημείο το συγκεκριμένο ETF επί ομολόγων είναι το Vanguard Total Bond Market. Είναι ένα τεράστιο ETF που έχει περίπου 100 δισεκατομμύρια asset under management και αποτυπώνει την τιμή των ομολόγων σε πολύ μεγάλο εύρος, σε πολύ μεγάλη κλίμακα. Θα έχανε χρήματα. Δεν είναι βέβαια η αλήθεια αυτή, καθώς το ETF δίνει και τα μερίσματα σε εισαγωγικά, δίνει δηλαδή τα κουπόνια των ομολογιών που παίρνει. Σε αυτή τη φάση να πούμε ότι κάποια ETF αποφασίζουν βάσει του καταστατικού, και το γνωρίζει αυτό ο επενδυτής πριν μπει, να δίνουν το μέρισμα, δηλαδή να καταβάλουν το μέρισμα στην μερίδα του επενδυτή. Είναι όμως άλλα ETF τα οποία κρατάνε το μέρισμα μέσα στην τιμή και το αποτυπώνουν ως κέρδος κεφαλαιακό. Σε κάθε περίπτωση κρατάμε το ότι εφόσον ο επενδυτής γνωρίζει ότι μπαίνει σε ομολογιακό ETF, γνωρίζει ότι η τιμή του ETF θα σχετίζεται με την τιμή των ομολόγων που έχει μέσα το ETF, και επειδή η τιμή των ομολόγων πέφτει όταν υπάρχει αύξηση επιτοκίων, θα περίμενε να χάνει και χρήματα, ή αντίστοιχα δεν θα μπαινε σε τόσο υψηλά επίπεδα, και εν πάση περιπτώσει είναι ανάλογα τη διάθεση του κάθε επενδυτή και το πώς βλέπει την αγορά. Ένα άλλο ETF που θα μπορούσαμε να δούμε που μας ενδιαφέρει είναι το ETF των Developed Markets, όπως υπάρχουν και ETF που θα δούμε των αναδυόμενων αγορών. Είναι και αυτό ένα ETF το οποίο έχει μέσα μετοχές των Developed Markets. Ο διαχειριστής δηλαδή καλείται να ακολουθήσει έναν δείκτη, ο οποίος δείκτης έχει μέσα του σταθμισμένες συγκεκριμένες μετοχές των ανεπτυγμένων αγορών και συγκεκριμένες μετοχές με συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, τις οποίες πάλι γνωρίζει ο επενδυτής. Ξαναγυρνάμε δηλαδή στην πρώτη κουβέντα, ότι ο επενδυτής πρέπει να γνωρίζει τα χαρακτηριστικά του ETF, που εκτίθεται το συγκεκριμένο αμοιβαίο κεφάλαιο, για να γνωρίζει
που μπαίνει και να ξέρει αν η προσδοκία του για αυτή τη συγκεκριμένη αγορά, για αυτή τη συγκεκριμένη θεματική είναι ανωδική ή πτωτική, για να μπορέσει να αγοράσει ή να πουλήσει το συγκεκριμένο ομόλογο. Το συγκεκριμένο ETF βλέπουμε ότι έχει μία διάθεση ανωδική, πάνω από $50, όπως βλέπετε έχει μπει σε μια συσσόρευση μεταξύ 50 και 49, πάνω από 50 αρχίζει και αποκτά μεγαλύτερη όθηση για την περιοχή των 54, και αντίστοιχα εάν χάσει τα 49 θα πρέπει να ψάξει να βρει νέες στηρίξεις σε χαμηλότερα επίπεδα που θα αξιολογήσουμε εκείνη την ώρα. Ένα άλλο αμοιβαίο που μας ενδιαφέρει είναι το αμοιβαίο των emerging markets, όπως σας είπα, είναι ένα αντίστοιχο ETF όπως ήταν για το developed αλλά για emerging. Έχει ο διαχειριστής μια τεράστια γκάμα μετοχών αλλά συγκεκριμένων αγορών, οι οποίες είναι υποτίθεται οι αναδυόμενες αγορές, και βλέπουμε ότι υπάρχει ένα ενδιαφέρον πάνω από τα $43 να μπει κάποιος και να ακολουθήσει την συνέχιση της ανόδου. Αλλιώς θα πρέπει να βάλει ένα stop κάτω από τα 38,50-38,70 και να βγει από την συγκεκριμένη επενδυτική επιλογή, καθώς βλέπουμε ότι η τάση θα συνεχίσει πτωτική και θα μπορέσει να ανησυχήσει περισσότερο τον επενδυτή. Ένα άλλο χαρακτηριστικό που πρέπει να πούμε για την αγορά των ETF είναι ότι υπάρχουν ETF τα οποία κινούνται θετικά συσχετισμένα με τις μετοχές αυτές που αποτυπώνει, και υπάρχουν κάποια τα οποία κινούνται ανάποδα. Είναι τα γνωστά inverse, είναι τα γνωστά ETF τα οποία κινούνται ανάποδα από την αγορά την οποία αποτυπώνουν. Το βασικό παράδειγμα είναι ένα ETF της ProShares που είναι του Nasdaq, που βλέπετε ότι έχει μια πτωτική πορεία, η οποία πτωτική πορεία εξαρτάται από την ανωδική πορεία του Nasdaq. Άρα, όσο ανεβαίνει ο Nasdaq, τόσο χάνει το ETF αυτό. Και μάλιστα σας έχω βάλει το συγκεκριμένο γιατί πέφτει και σε μια άλλη ακόμα κατηγορία που είναι τον ETF τα οποία τα λέμε leverage, τα λέμε δηλαδή πολλαπλάσια. Το συγκεκριμένο είναι επί 3, άρα κάθε φορά που κινείται επί 1 ο δείκτης, 3 φορές πέφτει χοντρικά το ETF, και γι' αυτό και βλέπετε αυτή την πολύ έντονα πτωτική πορεία, καθώς ο Nasdaq γνωρίζουμε ότι ήταν επιθετικά ανωδικός, και αν τριπλασιάσετε αυτή την ένταση βλέπετε πώς δικαιολογεί αυτή την τιμή. Αυτό το παράδειγμα σας το βάζω για να κατανοήσουμε την σημασία του να γνωρίζουμε πολύ καλά σε τι ETF μπαίνουμε, ποια είναι τα χαρακτηριστικά του, για να μην βρισκόμαστε προεκπλήξεων τουλάχιστον ως προς τις προσδοκίες μας. Δηλαδή, αν ένας επενδυτής πίστευε ότι θα ανέλθει η τιμή του Nasdaq και αγόραζε ένα λανθασμένο προϊόν το οποίο ήταν είτε inverse είτε επί 3, καταλαβαίνετε ότι θα είχε το ακριβώς ανάποδο αποτέλεσμα. Βεβαίως, το ETF, το leverage, πέφτει στην κατηγορία των μοχλευμένων προϊόντων, υπό την έννοια ότι μοχλεύει σε εισαγωγικά το κεφάλαιο το οποίο επενδύεται, με μία όμως πολύ ιδιαίτερη διαφορά. Εάν αγοράσω ένα ETF, το συγκεκριμένο ETF, στα $100, θα κινηθεί πολύ γρήγορα πτωτικά το συγκεκριμένο και θα χάσω πολύ γρήγορα το κεφάλαιό μου, αλλά μόνο το κεφάλαιό μου. Προσέξτε τη διαφορά, και για τους πιο έμπειρους μπορείτε να το αντιληφθείτε. Εάν αγόραζα ένα future επί του Nasdaq με τα λεφτά αυτά που θα χρειαζόντουσαν για την μόχλευση, θα είχα πολλαπλάσιο κίνδυνο, διότι θα έμπαινα σε διαδικασία margin. Άρα θα έπρεπε να καλύψω margin για να μπορέσω να ακολουθήσω όλη την κίνηση. Ενώ στο ETF δεν υπάρχει margin, η μόχλευση είναι ενδογενής, δηλαδή τρέχει πιο γρήγορα η τιμή του ETF. Όχι όμως ότι μοχλεύω το συγκεκριμένο προϊόν. Εγώ θα αγοράσω με $100 μία μετοχή των $100. Τώρα, αν αυτή η μετοχή μηδενίσει, θα χάσω το 100% των χρημάτων φυσικά που επένδυσα, αλλά θα χάσω χωρίς μόχλευση αυτό το ποσό. Έχει κάποια λεπτομέρεια, οι έμπειροι φυσικά το καταλαβαίνουν. Ένα άλλο ενδιαφέρον προϊόν που μας ενδιαφέρει στα ETFs είναι το καινούριο κιόλας, που είναι και της μόδας, είναι το ETF επί Bitcoin. Να πω σε αυτό το σημείο
ότι τα ETF επί bitcoin υπήρχαν και πρώτης απόφασης τώρα που βγήκε πρόσφατα της Αμερικανικής Επιτροπής Κεφαλαίου Αγοράς να τα δεχτεί, καθώς η Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς δέχτηκε τα spot. Δέχτηκε δηλαδή μία κατηγορία των προϊόντων αυτών, ενώ υπήρχαν ακόμα και τα future προϊόντα, βεβαίως με τους κινδύνους που υπονοούνται μέσα σε όλη αυτή τη διαδικασία. Άρα, το συγκεκριμένο προϊόν που σας δείχνω είναι το BTCW, είναι της Wisdom Tree της spot αγοράς του bitcoin, και για όποιον είναι και λίγο εξοικειωμένος με το bitcoin ακολουθεί ακριβώς την ίδια πορεία. Για το συγκεκριμένο ETF λοιπόν, όπως και το bitcoin, έχει μπει σε μια φάση συσσόρευσης μετά το δεύτερο δυνατό τίναγμα του Μαρτίου, και κάποιος μπορεί να το δει πάνω από τα $76 ξανά, δηλαδή να επανέλθει σε ανωδική πορεία, ενώ από κάτω, αν χάσει την περιοχή των 68, θα κινδυνεύσει να χάσει όλο αυτό το ανωδικό momentum και να βρεθεί πάλι σε πτωτική ζώνη. Να πούμε για το bitcoin ξεκάρφωτη πληροφορία ότι επέρχεται το halving, και μέχρι στιγμής στα στατιστικά είχαμε ότι ένα χρόνο πριν το halving η κρυπτοαγορά και συγκεκριμένα το bitcoin κινείται έντονα ανωδικά. Το είδαμε το στατιστικό, και για ένα χρόνο μετά το halving του bitcoin, στις προηγούμενες τετραετίες δηλαδή, επήλθε και δεύτερο ανωδικό κύμα. Ωστόσο, μέσα στην περίοδο του halving υπήρχε πολύ έντονη μεταβλητότητα, καθώς υπήρχαν μεγάλες ανταλλαγές στα χαρτοφυλάκια, και θα πρέπει αυτή να την ανεχτεί ο επενδυτής. Ούτως ή άλλως η κρυπτοαγορά έχει πολύ μεγάλη μεταβλητότητα, επομένως θα πρέπει ο επενδυτής να προσέξει πάρα πολύ καλά και τη μεταβλητότητα του bitcoin και τη μεταβλητότητα του ETF επί bitcoin, καθώς είναι συνυφασμένα αυτά τα δεδομένα, και παρεπιπτόντως θα μπορούσαμε να πούμε ότι έτσι κι αλλιώς ένας επενδυτής που μπαίνει σε οποιαδήποτε αγορά θα πρέπει να γνωρίζει τη μεταβλητότητα της συγκεκριμένης αγοράς, και θα πρέπει να αγοράζει, τέλος πάντων να επενδύσει σε προϊόντα τα οποία είναι ανεκτά στον κίνδυνό του, ή εν πάση περιπτώσει να είναι κοντά στην ανοχή στον κίνδυνο που ο ίδιος ορίζει εξ αρχής, για να μην βρεθεί προεκπλήξεων. Καλά, αυτά είναι τώρα βασικές αρχές, δεν πρέπει να τα έχουμε ξαναπεί και στο κανάλι μας στην Trader 24, αλλά είναι πράγματα που πέρα από την οποιαδήποτε προσδοκία που έχει ένας επενδυτής, την οποιαδήποτε πληροφορία ή σε εισαγωγικά συμβουλή που θα ακούσει από τον οποιονδήποτε, θα πρέπει ο ίδιος να συγκρίνει, να κρίνει, να φιλτράρει τις πληροφορίες αυτές και να μπει τελικά εκεί που ο ίδιος αισθάνεται άνετα ως προς τα χρήματά του. Δεν μπορεί σε καμία περίπτωση κανένας να πουλήσει τέτοιου είδους πληροφορίες ή συμβουλές χωρίς ο ίδιος να είναι ο αρμόδιος για αυτό το πράγμα. Επιστρέφοντας λοιπόν, βλέπουμε το bitcoin το spot, έτσι, τη spot αγορά, βλέπουμε και το BITO, το οποίο είναι BITO, το οποίο είναι στο future, βλέπουμε και τη διαφορά που έχει σε σχέση με την πορεία του bitcoin. Στη χάλκινη γραμμή βλέπετε την πορεία του bitcoin και στην μαύρη γραμμή βλέπετε την πορεία του BITO. Βλέπετε ότι υπάρχουν διαφορές, διότι υπάρχει μέσα η έννοια του future που είναι αναγκασμένος ο διαχειριστής να παίρνει, καθώς το συγκεκριμένο ETF κάνει exposing σε future και όχι στη spot αγορά του bitcoin. Να κλείνουμε σιγά σιγά, να δούμε λίγο ένα άλλο αμοιβαίο κεφάλαιο, ένα άλλο ETF το οποίο έχει απασχολήσει το τελευταίο διάστημα, και είναι το αμοιβαίο, το ETF GLD, είναι το αμοιβαίο επί χρυσού του SPDR, το οποίο εννοείται ότι κάνει exposing στον χρυσό. Ο χρυσός βρίσκεται σε ιστορικά υψηλά. Οι λόγοι είναι πάρα πολλοί. Ένας από αυτούς είναι ο πληθωρισμός και πώς οι επενδυτές προεξοφλούν ότι ενδέχεται να ταλαιπωρήσει περισσότερο καιρό τα οικονομικά συστήματα, καθώς και οι ίδιες οι κεντρικές τράπεζες έχουν υπονοήσει ότι τα όρια του πληθωρισμού 2% είναι λίγο στενά πλέον στην παρούσα φάση, καθώς ακόμα και ένας υψηλότερος πληθωρισμός είναι σταθεροποιητικός πληθωρισμός και μπορεί να παραμείνει για περισσότερο χρονικό διάστημα. Κάτι το οποίο βοηθά την τιμή του χρυσού. Ένας ακόμα λόγος είναι ότι είναι η έκθεση των μεγάλων κεντρικών τραπεζών σε χρυσό, οι οποίες ζήτησαν περισσότερο τους τελευταίους μήνες, και γι' αυτό η ζήτηση αυξήθηκε, άρα αυξήθηκε και η τιμή. Ο χρυσός λοιπόν βρίσκεται σε ιστορικά υψηλά.
Σε βραχυπρόθεσμο ορίζοντα, το συγκεκριμένο ETF, όπως και ο χρυσός, αλλά τώρα βλέπουμε τα ETF, έχει δώσει το αγοραστικό σήμα από την περιοχή των 198 με 200 δολαρίων. Ήταν η περιοχή όπου επιβεβαίωνε το overshooting στην υπεραγορά. Βρίσκεται σε υπεραγορασμένη ζώνη με τα επίπεδα να μπορούν να δουν και μέχρι τα 240 σε βάθος χρόνου, αλλά μια επιστροφή στην περιοχή των 205 θα είναι αρκετά ενδιαφέρουσα για όποιον θέλει να δει το συγκεκριμένο ETF. Ξαναλέω ότι δεν μπορεί να αγοράσει το συγκεκριμένο ETF, αλλά το αντίστοιχό του στα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια μπορεί με πολύ μικρή προσπάθεια να το δει. Τώρα για την πληρότητα της έρευνας δείχνω τα αμερικανικά. Να πω ότι το συγκεκριμένο ETF έχει κάνει μια πολύ ενδιαφέρουσα διάσπαση και σε πιο μακροπρόθεσμο ορίζοντα. Σας αλλάζω λίγο το διάγραμμα και σας δείχνω πού βρίσκεται το μακροπρόθεσμο διάγραμμα. Σβήνω το βραχυπρόθεσμο και σας δείχνω τι κατοχύρωσε το συγκεκριμένο ETF και ο χρυσός. Να σας φτιάξω ωραίο τι αντίσταση κατοχύρωσε ο χρυσός με την τρέχουσα κίνηση των τελευταίων εβδομάδων. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι μία τόσο μεγάλη κίνηση του χρυσού έχει περιθώρια περαιτέρω ανόδου και δεν είναι μία τυχαία διάσπαση στο βραχυπρόθεσμο. Αυτά ήθελα να πω λίγο για τα ETF. Όποιος έχει κάποια συγκεκριμένη απορία επί του εμπειρικού κομματιού, σας ξαναλέω ότι υπάρχει άπειρο υλικό που μπορεί κάποιος να δει, να γκουγκλάρει είτε στα site των εταιριών που διαχειρίζονται αμοιβαία κεφάλαια και ETFs, αλλά και στη βιβλιογραφία είναι άπειρο το υλικό. Δεν ήθελα να κουράσω με αυτό, ήθελα να το δούμε λίγο πιο εμπειρικά το κομμάτι. Είδαμε λοιπόν τα ETFs, τα οποία σας ξαναλέω πρέπει κάποιος να τα δει ως μετοχές σε εισαγωγικά, καθώς μας ενδιαφέρει η κίνηση της τιμής, η οποία απλά κίνηση της τιμής έχει τη διαφορά του ότι αντί να εκτίθεται στην πορεία της συγκεκριμένης εταιρείας της μετοχής, εκτίθεται σε όλα αυτά τα χρηματοπιστωτικά μέσα που ο διαχειριστής έχει βάλει στο χαρτοφυλάκιο του αμοιβαίου κεφαλαίου. Από την Trader24 σας ευχόμαστε καλή συνέχεια.